Είναι η δεύτερη μέρα σήμερα της απεργίας εδώ στην Αρρωγή. Είμαστε 5 μήνες απλήρωτοι και διεκδικούμε τα δουλευμένα μας. Από ό,τι βλέπουμε, ακόμα και χθες που μιλήσαμε με το Διοικητικό Συμβούλιο, δεν μας έχουν δώσει καμία απάντηση για τα δουλευμένα. Απλά ακόμα μας τάζουν χρήματα και δεν τα έχουμε δει. Είμαστε όλοι μαζί ενωμένοι και δεν πρόκειται να κάνουμε πίσω, εάν δεν πάρουμε μία απάντηση. Και συνεχίζουμε τις απεργιακές κινητοποιήσεις μέχρι να πάρουμε τα δουλευμένα μας. Είμαστε απεργοί εδώ στην Αρρωγή και διεκδικούμε αυτά που μας χρωστούνε. Ζητάμε αυτά που μας χρωστάνε. Ζητάμε αυτά που μας χρωστάνε. Εδώ και 3 χρόνια είμαστε προσωπικό της Αρρωγής. Το επίπεδο της δουλειάς μας είναι πολύ υψηλό. Αγαπάμε πολύ τη δουλειά μας. Οι συνοδοί είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι από εμάς. Δεν έχουμε λείψει ούτε μία μέρα από τη δουλειά μας. Και ζητάμε κάτι πολύ απλό. Ζητάμε αυτά που μας χρωστάνε. Ο λόγος είναι αυτός που είμαστε εδώ. Δεν θα κάνουμε πίσω μέχρι να μας δοθούν αυτά τα οποία έχουμε δουλέψει, αυτά τα οποία μας ανήκουν. Και παρόλο που κάνουμε απεργία, η κλινική δουλεύει κανονικά με το προσωπικό ασφαλείας, δεν θέτουμε σε κίνδυνο τη ζωή των ασθενών και ζητάμε τη συμπαράσταση όλων σας.